Γεια σας, Βιταχή εδώ, Βασίλης. Χριστίνα. Λοιπόν, σήμερα σκεφτήκαμε να κάνουμε κάπως σαν ένα εργάκι που ο τίτλος του θα είναι ο χωρισμός. Ναι. Ο τίτλος θα είναι ο χωρισμός. Χωρισμό, ναι. Θα έχει σχέση με μαλώματα, Μετά στο τέλος χωρισμού. είναι συγκινητικό και... Ναι. Δεν σας λέμε τι θα γίνει, είναι να έχετε και αγωνία, γιατί αν ξέρετε ένα έργο τι θα γίνει δεν έχετε αγωνία. Δεν είναι ωραίο να ξέρετε το έργο και να το βλέπετε, ωραία, άρα θα συνταφέσουμε Και κάθε μέρα θα ανεβάζουμε κάθε επεισόδιο, γιατί δεν μπορούμε κατευθείαν να το κάνουμε, είναι και βράδυ και πρέπει να έχει και μέρα για να σας δείξουμε κάτι. Σήμερα θα σας δείξουμε το πρώτο επεισόδιο, αύριο το δεύτερο επεισόδιο. Το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο. Ναι, μπορεί να πάει 2 επεισόδια. Το έργο να εκδοθεί σε 2 επεισόδια. Ξέρω εγώ. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε και ευχαριστούμε πάρα πολύ που βλέπετε τα βιντεάκια μας και αυτά. Και ευχαριστούμε όσους κάνανε like στα βίντεά μας. Πιστεύω να κάνουν κι άλλοι. Είμαστε ακόμα στην αρχή φυσικά, εντάξει, δεν είναι τόσο εύκολο να μαζέψουμε like εδώ και μια εβδομάδα που είμαστε, 2 εβδομάδες που αρχίσαμε τα βιντεάκια. Είμαστε ακόμα πολύ νωρίς. Αλλά εμάς δεν μας ενδιαφέρουν τα like. Όχι, μας ενδιαφέρει τα like, εντάξει, αλλά ίσως εμείς δεν το κάνουμε για να παίρνουμε like, για να κάνουμε και γίνουμε γνωστοί. Το κάνουμε για διασκέδαση, να σας κάνουμε να γελάσετε, να σας κάνουμε όσο μπορούμε να γελάτε και να διασκεδάσουμε κι εμείς μαζί με εσάς. Για να περάσει η ώρα μας. Να χαλάσουμε, λέω. Να χαλάσουμε, ρε παιδί μου, τον ελεύθερό μας χρόνο σε αυτό το πράγμα. Όχι να χαλάσουμε, να ξοδέψουμε, ρε παιδί μου. Ξοδέψουμε, δηλαδή, με την έννοια την καλή, ότι ξοδεύουμε σε ένα καλό πράγμα. Ναι. Και όχι σε βλακίες, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, αρχίζουμε. Αυτά. Και ξεκινάμε. Πρώτο επεισόδιο. Facebook, κάποιος μου στείλει μήνυμα. Ναι. Ο παλιός μου φίλος, καλώς τον. Με θυμήθηκε. Ναι, ωραία. Του στείλω μήνυμα, να δούμε τι κάνει. Ναι. Λοιπόν, Messenger. Το μωρό μου. Έλα, αγάπη μου. Έλα, Βασίλη. Πού είναι το μωρό μου? Πρέπει να μιλήσουμε. Κάθω από το σπίτι σου. Οκ, περιμένω. Άντε. Τι να πας, πάντα με λέγει μωρό μου που είσαι και τέτοια. Τέλος πάντων. Άντε να έρθει. Ήρθες. Έλα. Για πες μου, Βασιλάκο, ποια ήταν αυτή που σας είδα χθες να ήσασταν μαζί, που ήσασταν? Ποια? Έλα, Βασίλη. Κόψε το δούλεμα, ξέρω. Δεν δουλεύω. Έλεος, Βασίλη, έλεος. Του καταλαβαίνεις. Τώρα πες μου, τώρα. Πρώτα πότε με είδες και με ποια με είδες? Χθες, με μια κοκκινομάδα. Αχα, την Γαβριέλα λες. Αυτή είναι. Μιλούσαμε, δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Άντε βρε ψεύτη. Εγώ ψεύτης? Ναι. Τι να πω. Εγώ πάντως μιλούσα μαζί, δεν έκανα κάτι το κακό μου. Και γιατί την αγκάλιασες? Σαν φίλη μου, όχι τίποτα άλλο. Κι εγώ που το ξέρω αυτό. Δηλαδή δεν μου έχεις εμπιστοσύνη. Όχι, δεν σου έχω. Δηλαδή τι θες τώρα, δεν μου πεις ότι θες να χωρίσουμε? Ναι. Και για ποιο λόγο? Γι' αυτό που ξέρεις. Δηλαδή εσύ νομίζω ότι τα έχω με την Γκαμπριέλα. Πάρτε να τώρα τηλέφωνο. Δεν έχεις τα κότσια. Δεν έχω μονάδες.
μένα. Όχι, δεν την πάρω, δεν θέλω. Εγώ, θες να την πάρω εγώ. Πες μου το νούμερό της. Όχι. Άρα το παραδέχεσαι. Όχι. Τότε γιατί δεν Τι μ' να πω, αφήνεις? κάτι που δεν έκανα. Ωραία, τότε άσε με να την πάρω τηλέφωνο. Πάτη. Πες μου το τηλέφωνο. Τώρα. Λοιπόν, εντάξει, δεν έχω το κότσο να την πάρει τηλέφωνο. Ωραία. Πάρε την νετορική και αυτήν. Για πες μου. Λοιπόν, 698 105 9436. Ωραία. Ναι. Ναι. Ποιος είναι? Η Γκαμπριέλα, έτσι. Ναι. Ωραία. Σας είδα χθες με το αγόρι μου και... ναι. Τι κάνω, γιατί βγήκατε ακριβώς? Γιατί είμαστε φίλοι. Και άσε, Γκαμπριέλα, πες μου λίγο γιατί αγκαλιαζόσασταν. Γιατί οι φίλοι δεν αγκαλιάζονται. Γκαμπριέλα, Γαμπριέλα τι. έλεος, ρεζίλι με έκανες, άντε. Πάτε, έλα, κορίτσι μου. Την κοπέλα την. Ωρα, ούτε την κοπέλα πιστεύει ούτε εμένα. Άντε, εμένα δεν με πιστεύει. Δεν πιστεύει. Την κοπέλα που σου είπε την αλήθεια, γιατί δεν την πίστεψες. Και πού ξέρω ότι δεν συνεννοηθήκατε, για να το πείτε. Πες μου λιγάκι. Μην τα σπάσω γαμώ το όνομα, πες μου. Πω, με έχεις φέρει έξω φρενών. Δεν αντέχω ρε. Το καταλαβαίνεις αυτό. Οκ, μπορείς να φύγεις. Με λες να φύγω. Δεν πάει άλλο, αφού δεν συνεννοούμαστε. Μπορεί να. Οκ. Ωραία, πούστη.